Καλημέρα σε όλους. Καλή χρονιά, έστω και καθυστερημένα. Άργησα λίγο να κάνω ένα μικρό βιντεάκι. Ξεκίνησε η χρονιά λίγο με ρυθμούς γρήγορους και το καθυστέρησα λίγο. Παρ' όλα αυτά, εύχομαι σε όλους μια καλή χρονιά, γεμάτη υγεία πάνω απ' όλα, να χαίρεστε τις οικογένειές σας, να είναι τα παιδιά και όλου του κόσμου γερά και δυνατά, γιατί αυτά είναι η δύναμή μας, αυτά μας δίνουν χαμόγελο και δύναμη να συνεχίσουμε να παλεύουμε στις δύσκολες εποχές που ζούμε. Για μένα ο προηγούμενος χρόνος ήταν αρκετά δύσκολος, αλλά όλα ξεπερνιούνται, όλα παλεύονται όταν υπάρχει αγάπη, όταν υπάρχει μια οικογένεια που σε στηρίζει. Σήμερα σας δείχνω τους τόμους φρουτοπίας, οι οποίοι είναι για μένα από τα μεγαλύτερα αποκτήματα σε μια βιβλιοθήκη παιδική. Εγώ τα αγόρασα για τα παιδιά μου, εκτός από το επάγγελμά μου αρέσει πάρα πολύ η σειρά της φρουτοπίας. Είχα την τύχη να γνωρίσω από κοντά τον Φέδωνο Σοφιανό, από την οικογένεια Σοφιανού, που έχουν κάνει τις κούκλες της φρουτοπίας. Έναν εξαιρετικό άνθρωπο, ένα εξαιρετικό κουκλοπαίχτη, που έδωσε ζωή σε κουκλίτσες οι οποίες έχουν μείνει στην ιστορία. Η Μάτα η Ντομάτα, ο Μάκης ο Μανάβης, ο Θάνος το Κολοκυθάκι, η Μαρουλίτα. Όλους αυτούς τους ήρωες θα τους βρείτε σε αυτή τη σειρά. Εδώ είναι οι τόμοι της φρουτοπίας. Υπάρχουν όμως και μεμονωμένα βιβλία με τα επεισόδια. Μπορείτε να τα βρείτε σε κάποιο βιβλιοπωλείο. Φαντάζομαι στην Αθήνα είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι στοιχείο. Παρ' όλα αυτά, αξίζει τον κόπο να τα αγοράσετε τα παιδιά σας και να τους τα διαβάσετε. Είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ διασκεδαστικά και περνούν και διάφορα μηνύματα που τα παιδιά θα τα καταλάβουν και θα τα βοηθήσουν στη ζωή τους γενικότερα. Πέρα από τη φρουτοπία, υπάρχουν πάρα πολλές σειρές βιβλίων. Σιγά σιγά θα σας δείχνω διάφορα βιβλία τα οποία είναι λίγο παλαιότερα, όμως είναι αξιόλογα και σίγουρα θα αρέσουν τα μικρά παιδιά. Θα διαβάσω και κάποια επεισόδια της φρουτοπίας σε επόμενο βιντεάκι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είχα την ευκαιρία να κάνω το βιντεάκι αυτό και να σας ευχηθώ πάνω απ' όλα να είστε γεροί και δυνατοί. Να στείλω πολλά φιλιά στους μικρούς μου φίλους, τα παιδάκια, και ελπίζω να μπορέσω σύντομα να κάνω και το επόμενο βιντεάκι και να διαβάσω να ξεκινήσω ένα τόμο της φρουτοπίας, έτσι ώστε να το ακούσουν και τα μικρά παιδιά. Φιλιά πολλά σε όλους, καλή συνέχεια, καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε όλοι καλά. Πολλά φιλιά.